μανταρίνι. Καλησπέρα. Ένα από τα πιο πολύ συζητημένα θέματα τώρα το τελευταίο καιρό στο YouTube είναι το φανταστικό lore της Σοφίτας. Τι συμβαίνει με το Θάνο και τον Ιωάννη, τι είναι αυτό το σκοτεινό δωμάτιο, γιατί είναι όλα τόσο cryptic και γιατί κάνουν glitch out. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να συστηθώ σε όσους δεν με ξέρουν. Είμαι η Έρικα. Κάποιοι από εσάς με ξέρετε ως Καθολικό Καρότο, άλλοι ως Μόνικα Μπρέντ Σιπούρα. Και σήμερα, 3 Νοεμβρίου 2024, τι ώρα είναι, 9:28, θα αναλύσουμε όλο το lore της Σοφίτας. Αυτό δεν είναι το πρώτο μου ρόντεο. Αναλύω αυτά τα βίντεο ήδη από τον Μάρτιο, από τότε που ανέβηκε το πρώτο βίντεο του Μαυρομιχάλη. Και τώρα είναι Νοέμβρης. Το ξέρω. Κανονικά ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο πριν το καλοκαίρι ή να το ανεβάσω όσο είναι καλοκαίρι, αλλά δεν το έκανα. Είχα καλύτερα πράγματα να κάνω. Δεν το έκανα, συγγνώμη. Και επίσης, να ξέρετε, δεν μου λένε τίποτα. Ορίστε εδώ πέρα ένα screenshot. Δεν μου λένε τίποτα. Έχω προσπαθήσει ό,τι γίνεται. Βέβαια, τους είπα εγώ στην αρχή να μην μου πούν το lore γιατί θέλω να το βρω εγώ. Αλλά δεν μου λένε ούτε ναι, ούτε όχι, ούτε τίποτα. Άρα είμαι και εδώ στο ίδιο καράβι με εσάς, στην ίδια βάρκα. Ναι. Κρίμα. Τουλάχιστον τώρα έχω περισσότερο υλικό να κάνω το theory μου, να βασίσω το theory μου. Και αυτό είναι καλό. Λοιπόν, επίσης ναι, έχω script. Έχω script. Είναι 3 σελίδες. Έχω πολύ. Τα στοιχεία μου είναι επίσης πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, θα αρχίσουμε χρονολογικά. Θα πω πρώτα κάθε στοιχείο από κάθε βίντεο και μετά θα κάνουμε ένα συνολικό theory. Λοιπόν, στο βίντεο μία νύχτα στο στοιχειωμένο σπίτι του Μαυρομιχάλη άρχισαν όλα τα cryptic μηνύματα. Μέσα από τα walkie-talkie ακούμε κάτι παράσιτα και βλέπουμε στους υποτίτλους να διαβάζουμε «Βρες τη σκάλα», «Είμαι σε ένα σκοτεινό δωμάτιο με μία τηλεόραση». Και κάθε φορά που ο Ιωάννης βλέπει την κάμερα είναι σαν να κάνει break the fourth wall. Δηλαδή, κοιτάει και έχει παράσιτα και είναι... Ναι. Δεν μπορώ να το εξηγήσω καλύτερα, συγγνώμη. Αυτά τα cryptic μηνύματα όμως δεν είναι μόνο στον Ιωάννη. Μπορούμε να τα δούμε και στο Θάνο. Ο Θάνος, όσο μιλάει στο walkie-talkie μαζί με τον Ιωάννη, ο Θάνος λέει «Δεν είμαστε αληθινοί, όλα είναι ψέμα και το τέλος είναι κοντά». Επίσης, βλέπουμε τον Ιωάννη ή κάτι σαν το φάντασμά του να περπατάει στην ακτή με ένα άσπρο πανοφόρι. Συνεχίζοντας, στο βίντεο «Μάθαμε πότε πεθαίνουμε», μαθαίνουμε ότι θα πεθάνουν σε 40 χρόνια. Αλλά αυτό δεν είναι το σημαντικό κομμάτι του βίντεο. Όσο στενάχωρο και να είναι, δεν είναι το σημαντικό κομμάτι του βίντεο. Στο βίντεο, περίπου στη μέση προς το τέλος, ακούγεται κάτι πολύ περίεργο και είναι σχεδόν σαν να λένε κάτι ανάποδα. Γιατί το λένε ανάποδα! Ακούγεται ο Ιωάννης να λέει «Βρείτε τη σκάλα». Ορίστε ένα βίντεο που έκανα πριν από πολλούς μήνες. Βρείτε τη σκάλα. Στο βίντεο πώς να φτιάξετε μια αίρεση έχουν ένα πολύ ωραίο σκετσάκι που κάνουν reference στο Fight Club. Όσο αστείο και να είναι αυτό, έχει ένα πολύ πιο βαθύ μήνυμα. Όχι ότι χαχά, τυρί club, lore, χαχά. Αλλά στο τέλος τους βλέπουμε να αντικρίζονται. Και ο Θάνος φοράει άσπρα ρούχα και ο Ιωάννης μαύρα. Είναι σχεδόν σαν να μην γνωρίζουν ο ένας τον άλλον. Είναι σαν να μην... σαν ένας από αυτούς να μην είναι αληθινός. Χαχά, Fight Club reference, χαχά. Βλέπουμε κάποια frames που, ας πούμε, με την μπανάνα που Στο βίντεο που υιοθετούν τον Bob, βλέπουμε προς το τέλος του βίντεο, όσο έχουν βγει έξω και παίζουν με τον Bob, με τον αγαπημένο τους γιο, βλέπουμε κάποια frames από το πρώτο βίντεο που έχουν ανεβάσει, που ήταν Σοφίτα, η αρχή. Στη συνέχεια, στο βίντεο φτιάξαμε τις ταυτόπλακές μας. Ξανακάνουν reference στον θάνατο, αλλά αυτό δεν είναι το σημαντικό πράγμα. Στο τέλος του βίντεο βλέπουμε τον Ιωάννη να κάνει glitch out και να εμφανίζονται στην οθόνη οι λέξεις «Βρες τη σκάλα». Φτάνουμε λοιπόν στο βίντεο με τα ηλεκτροσόκ. Ο Ιωάννης λέει ότι λέει μόνο την αλήθεια, αλλά αυτό είναι ένα ψέμα. Επειδή τον βλέπουμε να ηλεκτρίζεται συνέχεια. Ηλεκτρίζεται. Ergo λέει ψέματα. Στο λεπτό 12 και 30, όταν ο Ιωάννης φεύγει από το frame και βλέπουμε μόνο τον Θάνο,
ο Θάνος κάνει πάλι το ηλεκτροσόκ και ηλεκτρίζεται και βλέπουμε πολλά παράστα. Στη συνέχεια ο Θάνος βλέπει τον Ιωάννη, ή τουλάχιστον πιστεύει ότι βλέπει τον Ιωάννη και προσπαθεί να του μιλήσει. Και όταν έρχεται ξανά πίσω ο Ιωάννης είναι μπερδεμένος, δεν ξέρει τι εννοεί ο Θάνος. Και ο Θάνος και αυτός είναι μπερδεμένος. Στο λεπτό 14 και 43, που εκεί πέρα που φεύγει ο Θάνος από το frame και είναι μόνο ο Ιωάννης, κάνει και αυτός πάλι το ηλεκτροσόκ και ηλεκτρίζεται και έχει πολλά παράστα. Και ο Ιωάννης βλέπει τον Θάνο, ή τουλάχιστον πιστεύει ότι βλέπει τον Θάνο, έτσι όπως ήταν και πριν ο Θάνος με τον Ιωάννη. Και πάλι ο Θάνος είναι μπερδεμένος και γενικά είναι και οι δύο μπερδεμένοι πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, we look past that, εντάξει, να κάνουμε. Στο τέλος βλέπουμε όταν πάνε να φιληθούν, στο τέλος του βίντεο, κάνουν για λίγο glitch in and out οι άλλες μορφές τους. Και οι δύο φοράνε άσπρο. Στο επόμενο βίντεο με τα AI που ρωτάνε για συμβολές, ένα AI, κάποια στιγμή προς το τέλος ο Ιωάννης φεύγει και είναι ο Θάνος μόνος του. Ο Θάνος αρχίζει και ρωτάει το AI για αυτό το συμβάν που έγινε στο προηγούμενο βίντεο και λέει «Νιώθω ότι με παρακολουθεί ο φίλος μου. Τις προάλλες γυρνάγαμε ένα βίντεο και τον είδα και μετά εξαφανίστηκε και μετά ισχυριζόταν ότι δεν ήταν εκεί ποτέ. Υπάρχει κάποιο θέμα? Είμαι απλά παρανοϊκός ή όντως παίζει κάτι?» Και όσο προσπαθεί να πάρει μια απάντηση από το AI, ακούγεται πολύ distorted, σαν να λέει ο Ιωάννης «Θάνο, δεν είμαι εγώ». Όσο γίνεται αυτό, παρατηρούμε ένα shadow figure στο background, που επίσης φοράει ένα άσπρο πανοφόρι. Στη συνέχεια, ο Ιωάννης ξαναγυρνάει και λέει να αρχίσουμε το βίντεο, που αυτό αφήνει τον Θάνο πολύ μπερδεμένο. Στη συνέχεια, στο βίντεο που ο Θάνος χάνει τον Ιωάννη, παρατηρούμε ότι η ώρα πηγαίνει συνέχεια ανάποδα. Και ο Θάνος καταλαβαίνει επίσης ότι η ώρα πηγαίνει συνέχεια ανάποδα. Στη συνέχεια, στο σαλόνι του, βλέπει τους κύριους από το πρώτο βίντεο και λέει «Σίγουρα τους έχω δει αυτούς». Είναι λες και μπαίνει σε κάποιο alternate timeline. Στα βίντεο με τα ταρό, που είμαι κι εγώ εκεί. Στο βίντεο με τα ταρό, ο Ιωάννης κάνει ξανά glitch και φαίνονται κάποια frames από το πρώτο βίντεο με το Μαυρομιχάλη. Δεν έχω βρει ακριβώς τα frames, δεν μπορώ, είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα κάνω match, συγγνώμη, αλλά είμαι σίγουρη ότι είναι κάποια frames από το πρώτο βίντεο του Μαυρομιχάλη. Στο τέλος του βίντεο βλέπουμε ο Θάνος να πηγαίνει προς τον Ιωάννη και να ακούγεται το EMF και να χτυπάει όσο πηγαίνει ο Θάνος πάνω στον Ιωάννη. Και εν τέλει το EMF είναι πάνω στον Ιωάννη και χτυπάει πάρα πολύ δυνατά. Στο τελευταίο βίντεο της πρώτης σεζόν λένε πως θα σκοτώσουν ο ένας τον άλλον. Και εδώ πέρα ξαναπηγαίνει η ώρα ανάποδα. Και αυτό το θα σκοτώσω εγώ, θα σκοτώσω τον Θάνο, εγώ θα σκοτώσω τον Ιωάννη, μπλα μπλα μπλα, κάνει allude σε αυτό που θα γίνει στο μέλλον. Και τώρα φτάνουμε στο σήμερα. Σήμερα ανέβασαν το πρώτο βίντεο της δεύτερης σεζόν. Ο Ιωάννης και ο Θάνος είχαν ένα epic battle. Και ο Θάνος κάνει knockout τον Ιωάννη. Ο Ιωάννης ξυπνάει σαν να είναι σε ένα alternate dimension. Βλέπουμε τη σκάλα και βλέπουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα σκοτεινό δωμάτιο με μία τηλεόραση. Ο Ιωάννης κάθεται μπροστά από αυτή τη τηλεόραση και βλέπει στιγμιότυπα από προηγούμενα βίντεο και μπορούμε να καταλάβουμε από πού ερχόντουσαν αυτά τα παράστα που ακούγαμε εμείς στα προηγούμενα βίντεο. Φαίνεται ο Ιωάννης να προσπαθεί να επικοινωνήσει με το Θάνο μέσα από τη τηλεόραση, αλλά εν τέλει δεν μπορεί. Επίσης βλέπουμε ένα shadow figure, που όσο περπατάει ο Ιωάννης βλέπουμε να κάνει και αυτό πάλι glitch out και να εξαφανίζεται. Και έχει inverted χρώματα, που σημαίνει ότι φοράει μάλλον από πάνω άσπρα. Στο τέλος, ο Ιωάννης βαράει τη τηλεόραση και βρίσκεται ξανά στο εδώ και τώρα. Θα παρατηρήσατε ότι δεν έχω πει ακόμα τίποτα για το πρώτο βίντεο της πρώτης σεζόν. Πιστεύω ήταν σημαντικό να αναλύσουμε πρώτα τα άλλα βίντεο για να μπορούμε να καταλάβουμε τι γίνεται στο πρώτο βίντεο. Το βίντεο αρχίζει με τον Θάνο και με τον Ιωάννη σαν γέροι. Αλλά τι βλέπουμε στο background? Τη σκάλα! Όσο συνεχίζει το βίντεο, βλέπουμε ένα δεύτερο ζευγάρι, Ιωάννη και Θάνο, σαν caregivers ή σαν experimenters. Δεν τους ξεχωρίζουμε μόνο από την ηλικία τους, αλλά τους ξεχωρίζουμε και από το τι φοράνε.
Οι γέροι φοράνε μαύρα και οι άλλοι φοράνε άσπρα. Επίσης, μια άλλη διαφορά είναι ότι οι caregivers είναι σε normal βίντεο, ενώ οι παππούδες είναι σε ασπρόμαυρο. Τι σημαίνουν όλα αυτά τώρα όμως? First and foremost, το πρώτο takeaway είναι ότι σίγουρα δεν είναι μόνο ο Ιωάννης και Θάνος visible σε αυτά τα βίντεο. Έχουμε καταλάβει ότι υπάρχουν alter egos. Αυτό το μέρος που είδαμε τώρα τον Ιωάννη είναι σαν ένα διαφορετικό dimension, που είναι ασπρόμαυρο. Στο βίντεο που ο Θάνος ψάχνει τον Ιωάννη και μπαίνει σε αυτό το alternate dimension, δεν μπορεί να δει τους κυρίους με τα άσπρα, αλλά μπορεί να δει τους γέρους. Όλο αυτό το symbolism με τα χρώματα με κάνει να πιστεύω ότι κάθε φορά που τους βλέπουμε να φοράνε συγκεκριμένα χρώματα, βλέπουμε είτε τους κανονικούς είτε τα alter egos. Κάθε φορά που φοράνε άσπρο είναι τα alter egos. Το δεύτερο πράγμα που πιστεύω είναι ότι κάποτε θα δούμε και ένα δεύτερο POV, το POV του Θάνου. Γιατί ξέρουμε ότι ο Ιωάννης έχει δει το alter ego του Θάνου. Άρα κάποτε θα δούμε μάλλον και τον Θάνο παγιδευμένο κάπου. Στο βίντεο της δεύτερης σεζόν βλέπουμε τη σκάλα. Αλλά επίσης αυτή τη σκάλα την είχαμε δει και στο πρώτο βίντεο της πρώτης σεζόν. Που σημαίνει ότι αυτά τα universes, αυτά τα dimensions είναι interconnected, είναι one and the same, είναι ακριβώς το ίδιο. Στο πρώτο βίντεο, όταν οι κύριοι με τα άσπρα τους δίνουν μπανάνες και τρελαίνονται, βλέπουμε το φωτισμό να πηγαίνει από ασπρόμαυρο σε έγχρωμο, σε πάλι σε ασπρόμαυρο και να κάνει glitch. Αυτό με κάνει να πιστεύω ότι προσπαθούν να ξεφύγουν από αυτό το dimension. Το main takeaway είναι ότι αυτοί οι κύριοι που βλέπουμε στα βίντεο πολλές φορές είναι άτομα από ένα διαφορετικό dimension. Είναι από ένα ασπρόμαυρο dimension, εκεί πέρα που βρισκόταν ο Ιωάννης τώρα σε αυτό το βίντεο. Και σε όλα τα προηγούμενα βίντεο ο Ιωάννης προσπαθούσε να μιλήσει με το Θάνο μέσα από αυτή τη τηλεόραση. Είμαι σίγουρη ότι αν δούμε και το δεύτερο POV του Θάνου, ότι θα βγάζει πολύ πιο πολύ νόημα αυτό που λέω, είτε θα το κάνουν οι debunk εντελώς. Αλλά πιστεύω ότι κατά 99% θα έχουμε και δεύτερο βίντεο από το POV του Θάνου, για να βγάλει όλο αυτό το νόημα. Γιατί δεν γίνεται ο Θάνος να λέει δεν είμαστε αληθινοί και να μην μας δώσουν τίποτα με αυτό. Τίποτα. Δεν γίνεται. Άρα θα ξαναπούμε κάποια άλλη στιγμή. Υπάρχει περίπτωση σε κανένα εξάμηνο. Δεν ξέρω. Συγγνώμη, έχω σχολή. Συγγνώμη. Είμαι academic weapon. Τι να κάνουμε. Άρα θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Είτε σε βίντεο σοφίτας. Αν με ξαναθέλουν. Δεν ξέρω αν με ξαναθέλουν. Ή σε δικό μου βίντεο. Ή απλά κάποια στιγμή κάπου κάποτε. Αν βγω ζωντανή από εδώ πέρα. Φιλιά.